Γεια σας, είμαι ο Μάρος Βενιχάκης, σας καλωσορίζω στο κανάλι μου και σε ακόμα ένα βιντεάκι μου, στο πρώτο βιντεάκι για το 2022. Το θέμα που έχω επιλέξει να σας παρουσιάσω στο πρώτο μου βιντεάκι για το 2022 είναι τα αγαπημένα προϊόντα. Έκανα μια επιλογή από προϊόντα που έχουν να κάνουν και με skincare αλλά και από μακιγιάζ. Αυτά τα προϊόντα δεν λείπουν ποτέ μέσα από το επαγγελματικό μου βαλιτσάκι και θα σας τα παρουσιάσω ένα-ένα. Θα ξεκινήσω με skincare. Advanced Zenific Youth Activating Concentrate. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό, το serum είναι πραγματικά μαγικό. Εγώ το χρησιμοποιώ σχεδόν σε όλες μου τις πελάτες πριν ξεκινήσω το μακιγιάζ και πραγματικά η επιδερμίδα έρχεται και ενυδατώνεται, τσιτώνει λιγάκι, γίνεται αμέσως πιο σφριγγυλή, δεν είναι καθόλου λιπαρό και πραγματικά είναι ένα υπέροχο προϊόν. Ένα άλλο προϊόν skincare το οποίο αγαπάω πάρα πολύ είναι το Altimmune από την Shiseido, ένα επίσης καταπληκτικό προϊόν. Ένα σέρουμ το οποίο έρχεται και αναζωογονεί την επιδερμίδα, δεν την βαραίνει καθόλου, της χαρίζει υπέροχη ενυδάτωση, είναι ένα πραγματικά καταπληκτικό προϊόν, δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Power Infusion Concentrate. Υπέροχο σέρουμ, το οποίο μπορεί να συνδυαστεί και με το foundation. Τι κάνω εγώ με αυτό το σέρουμ, αλλά τι κάνω και με το άλλο που σας έδειξα πριν, με την Advanced Zenific της Lancôme. Αν έχω να δουλέψω με ένα foundation το οποίο είναι λίγο βαρύ, ή τους καλοκαιρινούς μήνες που δεν θέλουμε να φορτώσουμε την επιδερμίδα μας με ένα πολύ δυνατό foundation, τι κάνουμε. Παίρνουμε δύο σταγόνες από τα σέρουμ αυτά που σας έδειξα και το προηγούμενο, το βάζουμε στο χέρι μας, βάζουμε και λιγάκι από το foundation, τα ανακατεύουμε και αμέσως το foundation γίνεται λιγάκι πιο ελαφρύ. Έρχεται και δένει γάντι πάνω στην επιδερμίδα και πραγματικά πιστεύετε με, αν το δοκιμάσετε, θα βρείτε ένα υπέροχο αποτέλεσμα. Ένα γάντι από foundation θα έρθει και θα αγκαλιάσει την επιδερμίδα σας χωρίς να φαίνεται ότι έχετε βάλει το παραμικρό. Δοκιμάστε το. Και τώρα θα σας πάω στην περιοχή των ματιών. Double Serum για τα μάτια από την Clarins. Εντάξει. Είναι επίσης ένα συγκλονιστικό προϊόν, καθόλου λιπαρό. Μα ακούτε να λέω συνέχεια καθόλου λιπαρό. Γενικότερα έχω μια απέχθεια με τα προϊόντα τα οποία αφήνουν την επιδερμίδα λιπαρή. Δεν θέλω καθόλου. Και επειδή κάνω ένα skincare σε κάθε επιδερμίδα πριν προχωρήσω στο μακιγιάζ, δεν τη θέλω καθόλου την λιπαρότητα. Ξουξού και μακριά. Οπότε και αυτό το προϊόν μπαίνει κάτω από τα ματάκια, βοηθάει την επιδερμίδα να γίνει πιο σφριγγυλή, που το βλέπεις επί τόπου, γιατί δεν ξέρω τι έχει μέσα, δεν το έχω κατασκευάσει εγώ, αλλά μπορώ να σας πω αυτό που βλέπω, αυτό που αισθάνομαι και αυτό που αισθάνονται και οι γυναίκες που τους το βάζω. Τους το βάζω, δεν ακούγεται τόσο ωραία. Δεν ξέρω τι έχει μέσα, γιατί δεν το έχω κάνει εγώ, αλλά ξέρω να σας πω αυτό που βλέπω μετά την τοποθέτησή του. Η περιοχή γύρω από τα μάτια γίνεται πιο σφριγγυλή. Αν υπάρχει κάποιο πρίξιματάκι, έτσι το βλέπεις ότι δεν φαίνεται τόσο πολύ έντονο, δεν ξέρω τι να σας πω, είναι. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μαγικό προϊόν. Βοηθάει λοιπόν στη μείωση των μαύρων κύκλων, στη μείωση από τα πρεξίματα που πολλές φορές έχουμε κάτω από τα μάτια μας και είναι τέλειο για πριν το μακιγιάζ. Αμέσως απορροφάται, δεν αφήνει ίχνος λιπαρότητας όπως σας είπα και πριν και θα σας το ξαναλέω, γιατί πραγματικά δεν θέλω καθόλου λιπαρά προϊόντα σε όλο το πρόσωπο και ειδικά στην περιοχή κάτω από τα μάτια, γιατί αν θα βάλουμε μετά λίγο κονσίλερ, θέλω το κονσίλερ να μην στέσει του και να μην περπατήσει, να πάει βόλτα. Σε όλο το πρόσωπο. Οπότε υπέροχο αγαπημένο προϊόν για κατά τα μάτια. Ένα προϊόν το οποίο γνώρισα προς τα τέλη της χρονιάς, το ερωτεύτηκα, το χρησιμοποιώ και εγώ ο ίδιος και είναι καταπληκτικό, συγκλονιστικό. Το προτείνω σε νύφες για να κάνουν ένα extra boost στην περιποίηση της επιδερμίδας τους. Είναι Glam Glow, είναι συγκλονιστικό. Είναι σαν μάσκα και exfoliating μαζί. Βάζεις μια πάρα πολύ ωραία και λεπτή στρώση πάνω στην επιδερμίδα, την αφήνεις να στεγνώσει, στεγνώνει τελείως και μετά κάνεις ένα ελαφρό ξεύγαλμα με μασάζ με νεράκι και η επιδερμίδα πραγματικά είναι λες και είναι καινούρια. Λες και πέταξες την παλιά και πήρες μια καινούρια. Συγκλονιστικό προϊόν. Κορίτσια, εσείς που ετοιμάζετε να γίνετε νυφούλες, χρησιμοποιήστε το, αλλά και κορίτσια, εσείς που θέλετε να προσέχετε την επιδερμίδα σας εντατικά και να είναι συνέχεια απαλλαγμένη από σμίγμα, από νεκρά κύτταρα, από μαύρα στίγματα κτλ. Δοκιμάστε τη, θα με θυμηθείτε. Glam Glow γενικότερα είναι μια πάρα πολύ ωραία εταιρεία που εξειδικεύεται στο skincare και σε μάσκες προσώπου. Εγώ χρησιμοποιώ και την κρέμα ματιών. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος με αυτό εδώ το προϊόν περιποίησης και αυτό και σας το προτείνω. Ένα άλλο κομμάτι του skincare το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ και το χρησιμοποιώ σε πάρα πολλές γυναίκες είναι οι σαμπούλες. Η Isdin έχει βγάλει αυτές εδώ τις σαμπούλες, οι οποίες πιστέψτε με ότι είναι καταπληκτικές. Σπάς την αμπουλίτσα, ρίχνεις τα γονίτσες πάνω στην επιδερμίδα ή στα χέρια σου και κάνεις μασαζάκι και περιμένεις λιγάκι να απορροφηθούν. Και αμέσως η επιδερμίδα γίνεται πιο σφριγγυλή, πιο λαμπερή, πιο ενυδατωμένη. Είναι ένα συγκλονιστικό treatment για την επιδερμίδα. Αυτή εδώ η συσκευασία έχει δύο ειδών αμπούλες. Μία που είναι για πιο πολύ για το πρωί και μία που είναι για το βράδυ.
Δεν έχω λόγια να σας πω. Είναι συγκλονιστικές από την αγαπημένη μου SD. Όταν θέλω να δώσω σούπερ άμεση ενυδάτωση σε μια νεανική επιδερμίδα και όχι μόνο, η κρέμα που παίρνω στα χέρια μου είναι η Moisture Search. Είναι μια απίστευτα ενυδατική κρέμα. Είναι σαν τζέλ, δεν αφήνει και αυτή καθόλου ίχνος λιπαρότητας. Μυρίζει συγκλονιστικά. Τόσο υπέροχη. Απλώνεται καταπληκτικά και φυσικά το foundation που θα ακολουθεί στη συνέχεια την αγαπάει πάρα πολύ την επιδερμίδα που έχει βάλει προηγουμένως τέτοιο. Πάρα πολύ. Υπέροχη κρεμούλα από την Clinique, την οποία επίσης αγαπώ πάρα πολύ. Ένα από τα προϊόντα που έχω αγαπήσει ακόμα πιο πολύ στη χρονιά που μας πέρασε είναι το Touche Eclat του Yves Saint Laurent. Όσοι δεν το ξέρετε, τρέξτε να το μάθετε. Διότι είναι ένα από τα μαγικά προϊόντα που τα λέω. Είναι ένα μαγικό ραβδί το οποίο τι κάνει, δίνει φως στην περιοχή κατά τα μάτια. Δεν αντικαθιστά το κονσίλερ γιατί δεν έχει την καλλιτικότητα που έχει ένα κονσίλερ. Δίνει φως. Δηλαδή το κονσίλερ θα δώσει την κάλυψη που χρειαζόμαστε κατά τα μάτια, αλλά είναι πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες δεν θέλουν να φορτώσουν την επιδερμίδα τους με κονσίλερ γιατί δεν χρειάζονται τόσο πολύ κάλυψη, αλλά αυτό που χρειάζονται είναι φως. Αυτό το προϊόν λοιπόν δίνει ένα υπέροχο φως κατά τα μάτια. Εγώ το βάζω όπως θα έχετε δει και σε tutorial που σας δείχνω και κάτω από τα φρύδια για να δώσω αυτό το φως και στην καμπύλη κάτω από το τόξο των φρυδιών που θα κάνει το μάτι ακόμη πιο μεγάλο. Είναι ένα πραγματικά υπέροχο προϊόν. Σας προτείνω να το δοκιμάσετε. Σούπερ αγορά. Touche Eclat Yves Saint Laurent. Άλλο αγαπημένο προϊόν είναι το Traceless Soft Matte Foundation από το Tom Ford. Για να με ενθουσιάσει foundation πρέπει να έχει πολλά ατού, δηλαδή να είναι και καλλιτικό, να μην φαίνεται πάνω στην επιδερμίδα, να στρώνει πάρα πολύ ωραία, να έχει πολύ μεγάλη διάρκεια, να μην σπάει, να έχει ένα ωραίο matte αποτέλεσμα. Πιστέψτε μου ότι αυτό το foundation με το που το δοκίμασα, λέω, wow. Οπότε ναι, δεκάρι κανονικό. Η απόχρωση που χρησιμοποιώ είναι η Ivory, είναι μια απόχρωση που είναι πολύ πασπαρτού. Είναι ένα foundation καταπληκτικό. Βρείτε την απόχρωσή σας και θα μείνετε σούπερ ευχαριστημένες. Θα το λατρέψετε. Απλώνεται υπέροχα και έχει όλα αυτά τα ατού που σας είπα πριν. Υπέροχο. Μιας και είμαι στα foundation, θα σας πω και για το ετούτο το foundation του Giorgio Armani, το Illuminous Silk Foundation. Αυτό το foundation είναι λες και βάζεις πάνω στην επιδερμίδα ένα υπέροχο πέπλο. Το επιλέγω όταν έχω να μακιγιάρω γυναίκες που δεν έχουν τόσο πολύ μεγάλη ανάγκη αποκαλυπτικότητα, αλλά θέλουμε να δώσουμε μια πιο ομοιόμορφη όψη στην επιδερμίδα. Είναι ένα υπέροχο foundation το οποίο χτίζεται πάνω στην επιδερμίδα στα σημεία που θέλουμε να δώσουμε περισσότερη κάλυψη. Υπέροχο foundation, λατρεμένο σε καταπληκτικές αποχρώσεις. Η 4,5 και η 5 είναι νομίζω η απόχρωση που ταιριάζει στις περισσότερες Ελληνίδες που έχουν έτσι μια πιο σταρένια απόχρωση στην επιδερμίδα τους. Υπέροχο foundation, δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Τώρα θα σας δείξω άλλο ένα καταπληκτικό, υπεραγαπημένο foundation, το χρησιμοποιώ πάρα πολύ σε φωτογραφίσεις μόδας κτλ. Είναι το François Nars, το Sheer Glow Foundation. Είναι καταπληκτικό, είναι σαν νερό, λες και απλώνεις νερό πάνω στην επιδερμίδα, που όμως έχει χρώμα, που όμως έχει σούπερ κάλυψη, που όμως απλώνει καταπληκτικά, που όμως έχει πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια. Είμαι καταενθουσιασμένος και με αυτό το foundation, έχει υπέροχες αποχρώσεις. Το Natural νομίζω είναι μια υπεραγαπημένη απόχρωση που ταιριάζει σε πάρα πολλές γυναίκες, είναι δηλαδή λίγο χρώμα πασπαρτού. Αν και έχω γύρω στις 4-5 αποχρώσεις και από αυτό το foundation, γενικά από τα foundation που σας δείχνω, να ξέρετε ότι έχω τουλάχιστον 4-5 αποχρώσεις. Κάποια στιγμή πρέπει να σας δείξω τι γίνεται στο στούντιο για να καταλάβετε τι γίνεται με το πάνελ που έχω, το οποίο είναι μόνο με foundation από πάρα πολλές εταιρείες. Αυτά που σας δείχνω είναι αυτά που ξεχώρισα, αυτά που με έχουν ενθουσιάσει, αυτά που κουβαλάω συνέχεια μέσα στο βαλιτσάκι μου. Ένα λοιπόν από τα foundation που χρησιμοποιώ full, ειδικά σε φωτογραφίσεις, είναι αυτό εδώ το François Nars. Το λατρεύω. Ένα κονσίλερ που πραγματικά αγαπώ πάρα πολύ είναι τη Sisley. Είναι υπέροχο κονσίλερ, απλώνεται συγκλονιστικά. Δεν τρέχει, δεν μεταφέρεται, έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο application, έτσι μεταλλικό το στόμιο πάνω. Είναι υπέροχο κονσίλερ. Εγώ η απόχρωση που χρησιμοποιώ είναι η 2, γιατί θεωρώ ότι είναι μια απόχρωση πασπαρτού. Πάρα πολύ ωραίο κονσίλερ. Sisley. Ένα συγκλονιστικό μάσκαρα που έχω ανακαλύψει τελευταία και σχεδόν όλα τα μακιγιάζ που κάνω είναι με τούτο το μάσκαρα, είναι το In Extreme Dimension τη MAC. Αυτό εδώ είναι το αδιάβροχο, το έχει και σε μία διάβροχη version. Πραγματικά ένα συγκλονιστικό μάσκαρα από τη MAC που όταν το χρησιμοποίησα πρώτη φορά είπα wow, είναι υπέροχο. Δοκιμάστε το, θα με θυμηθείτε. Τα eyeliner τα αγαπάω πάρα πολύ. Είτε είναι gel, είτε είναι στυλό, είτε είναι μολύβι. Γενικότερα τα eyeliner τα λατρεύω. Ένα από τα πιο λατρεμένα μου eyeliner είναι το eyeliner της NYX. Σε αυτό το μικρό το βαζάκι. Το χρησιμοποιώ με πινελάκι, είτε με υπογωνία, είτε με ένα πάρα πολύ μικρό πινελάκι που έχω για να κάνω πολύ λεπτές γραμμές. Όταν το ζητούμενο είναι να κάνω μια πολύ λεπτή γραμμή,
Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι μαύρο. Και όταν εγώ χρησιμοποιώ μαύρο eyeliner, θέλω να είναι κατάμαυρο. Αν είναι λίγο μαύρο, δεν μου κάνει. Θέλω το eyeliner όταν είναι μαύρο να είναι κατάμαυρο. Έτσι λοιπόν, αυτό το eyeliner πληρεί όλες τις προϋποθέσεις που απαιτώ να πληρεί ένα eyeliner και είναι το αγαπημένο μου. Ελπίζω να μην το σταματήσει ποτέ, διότι δεν θα σταματήσω ποτέ να το παίρνω. Τις ψεύτικες λεφαρίδες πάρα πολύ τις αγαπώ, ειδικά όταν πρόκειται να κάνω ένα μακιγιάζ το οποίο είναι λίγο πιο βραδινό ή όταν έχω να κάνω ακόμα και μία νύφη. Θέλω το μάτι να έχει μία περισσότερη ένταση στο σημείο των βλεφαρίδων. Μία εταιρεία που αγαπάω πάρα πολύ είναι η Ardell. Δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε. Αν δεν τη γνωρίζετε, γνωριστείτε. Ardell, τα κορίτσια, κορίτσια, η Ardell. Η Ardell έχει μία πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία από βλεφαρίδες που θέλεις να είναι μία πάρα πολύ natural. Έχει μία σειρά την οποία την ονομάζει Super Natural με πολύ λεπτή τρέσα, με πάρα πολύ διακριτικές βλεφαρίδες που τη βάζεις. Και νομίζεις ότι η άλλη δεν έχει βάλει βλεφαρίδες, αλλά πιστέψτε με ότι έχει. Δηλαδή είναι σαν να έχει, σαν να την έχει γεννήσει η μάνα της με πάρα πολύ έτσι πλούσιες βλεφαρίδες. Δεν είναι, είναι δωράκι από την Ardell. Είναι πάρα πολλές βλεφαρίδες. Η κόλλα που χρησιμοποιώ για να τοποθετήσω τις βλεφαρίδες είναι πάντα η κόλλα η Duo. Είναι καταπληκτική αυτή η κόλλα, διότι επίσης δεν δημιουργεί πολύ μεγάλο όγκο στην τρέσα των βλεφαρίδων. Και έρχεται και στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα χωρίς να με ταλαιπωρεί. Οπότε τη βάζω, τάκ, την αφήνω και έχει κολλήσει και δεν ξεκολλάει. Οι συγκεκριμένες που κρατάω στο χέρι μου είναι η Studio Effect, η νούμερο 233. Είναι λιγάκι έντονη, είναι για βραδινό μακιγιάζ, αλλά πιστέψτε με ότι είναι καταπληκτική βλεφαρίδα. Ένα μολύβι για τα χείλια, το οποίο με το που το χρησιμοποίησα πρώτη φορά σε μια κοπέλα, λέω, wow, τι χρώμα είναι αυτό, δεν θέλω να βάλω κραγιόν, είναι το Complete Sepia από τη Makeup Forever. Αν ψάχνετε ένα περίγραμμα χιλιών σε φυσική απόχρωση, που μπορείτε και να ξενιάσετε μόνο με ένα περίγραμμα και ένα lip gloss, πραγματικά δοκιμάστε το, θα με θυμηθείτε. Δεν υπάρχει αυτή η απόχρωση. Είναι συγκλονιστική. Complete sepia από Makeup Forever. Σοκ. Τα κραγιόν οι περισσότερες γυναίκες θέλουν να είναι ενυδατικά και να έχουν πολύ μεγάλη διάρκεια στο χρώμα τους. Τα ίδια ακριβώς θέλουν και make-up artist από τα κραγιόν τους, γιατί θέλουν πάντα οι πελάτησές τους και οι γυναίκες που βάφουν να μένουν ευχαριστημένες. Η σειρά κραγιών από την Lancôme, τα Rouge Absolu, εντάξει δεν υπάρχουν, συγκλονιστικά. Αυτό που σας δείχνω το χρώμα είναι το νούμερο 204. Είναι ένα nude χρώμα, πάρα πολύ ωραίο, έχει μπει στη λίστα με τα top αγαπημένα μου nude. Θα έχετε δει, το χρησιμοποιώ και σε πάρα πολλά tutorial που σας δείχνω. Αλλά γενικότερα η σειρά που έχει πάρα πολλά χρώματα, Rouge Absolu, είναι κραγιών τα οποία έχουν συγκλονιστική σύνθεση. Δεν αφυδατώνουν καθόλου τα χείλη, τα κρατάνε ενυδατωμένα. Και το χρώμα διαρκεί πολλές, πάρα πολλές ώρες. Ειδικά αυτή την περίοδο που είναι μάσκα βάλε, μάσκα βγάλε και πολλές από εσάς με ρωτάτε συνέχεια πώς μπορείτε να κάνετε το μακιγιάζ σας να μένει περισσότερες ώρες αναλύεται και να μην επηρεάζεται από το βάλε βγάλε της μάσκας. Εδώ πέρα έχω ένα setting spray. Νομίζω πως είναι το πιο top setting spray που υπάρχει γενικότερα στην αγορά. Είναι το All Nighter, Urban Decay η εταιρεία. Εντάξει, νομίζω πως δεν υπάρχει τέτοιο σπρέι. Βλέπετε το έχω τσακίσει, είναι το δεύτερο μπουκαλάκι που καταναλώνω αυτή τη χρονιά. Πιστέψτε μου ότι είναι μαγικό. Καταπληκτικό. Δεν έχω λόγια. All nighter. Κάνει και αυτό που υπόσχεται, δηλαδή το μακιγιάζ σου κρατάει όλη τη νύχτα. Αλλά γενικότερα και κατά τη διάρκεια της ημέρας πλέον, επειδή θέλουμε το μακιγιάζ να μένει αναλύωτο, όπως είπα και πριν με το βάλε βγάλε της μάσκας, δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Κάτι άλλο που επίσης να με έχετε δει να κάνω πάρα πολλές φορές όταν κάνω μακιγιάζ στα μάτια με τις σκιές, ψεκάζω λίγο το πινελάκι με ένα setting spray, πολλές φορές με το All Nighter ή και με κάποιο άλλο, και μετά όσο είναι υγρό το πινελάκι, παίρνω από τη σκιά που θέλω να βάλω στα μάτια και τη δουλεύω έχοντας κάνει το πινελάκι λίγο πιο νοτισμένο. Τι γίνεται έτσι? Η σκιά αποκτά πολύ μεγαλύτερη διάρκεια, πολύ μεγαλύτερη ένταση και μένει στη θέση της αναλύωτη για πολλές ώρες. All Nighter αγαπημένο setting spray από Urban Decay. Όπως καταλαβαίνετε, η λίστα με τα πιο αγαπημένα προϊόντα θα μπορούσε να συνεχίζεται και να συνεχίζεται και να συνεχίζεται. Αλλά θα σταματήσω εδώ. Αυτά που σας έδειξα είναι τα πιο αγαπημένα μου. Έκανα πολύ μεγάλο έτσι struggle να βρω και να ξεχωρίσω τα πιο αγαπημένα μου, γιατί είναι και άλλα που αγαπάω πάρα πολύ. Είναι πάρα πολλά προϊόντα τα οποία τα έχω στα παιδιά μου, τα αγαπάω πάρα πολύ. Αλλά αυτά τα προϊόντα που σας έδειξα δεν λείπουν ποτέ μέσα από το επαγγελματικό μου βαλιτσάκι. Αν θέλετε και άλλα τέτοια βιντεάκια με αγαπημένα προϊόντα, αφήστε το μου στα σχόλια. Μπορώ να ξεχωρίσω και κατηγορίες. Ενδεχομένως δηλαδή να σας δείξω τα αγαπημένα μου foundation, τα αγαπημένα μου concealer, τις αγαπημένες μου ενυδατικές κρέμες, τα αγαπημένα μου lip liners, τα αγαπημένα μου κόκκινα κραγιόν, να τα ξεχωρίσουμε έτσι σε κατηγορίες και να σας τα παρουσιάσω.
Αφήστε το μου λοιπόν στα σχόλιά σας που κάθε φορά ανυπομονώ να διαβάσω. Να σας θυμίσω αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάντε τώρα και ελάτε και εσείς σε αυτήν την όμορφη παρέα. Πατήστε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βιντεάκι. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι μας, σας στέλνω τα φιλιά μου, την αγάπη μου. Μια μεγάλη, μεγάλη διαδικτυακή αγκαλιά. Πολλές ευχές για τη νέα χρονιά. Και θα σας πω αυτό που σας λέω κάθε φορά: να μην ξεχνάτε να φροντίζετε, να αγαπάτε τον εαυτό σας, να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε και να θυμάστε ότι η πραγματική, η αληθινή ομορφιά είναι αυτή που έχουμε μέσα μας. Και πιστέψτε με, κανένα μακιγιάζ, κανένα προϊόν ομορφιάς δεν μπορεί να ανταγωνιστεί και να μας χαρίσει αυτή την ομορφιά. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι μας, που θα είναι πολύ, πολύ σύντομο, όπως σας είπα και πριν, πολλά, πολλά φιλιά.